Θεωρώ ότι και το τέλος, το κορεάτικο, εμένα μου άρεσε περισσότερο. Δηλαδή, το τέλος στο κορεάτικο θεωρώ ότι με άφησε πιο πολύ ευχαριστημένη. Ήμουν πολύ πιο ικανοποιημένη με το τέλος στο κορεάτικο, ενώ το ιαπωνικό, δεν ξέρω, μου άφησε μια θλίψη. Ενώ δηλαδή δεν είναι ότι πήγανε και το προσεγγίσανε πολύ διαφορετικά στο τέλος. Πάνω κάτω μπορεί να πει κανείς έχουν τα ίδια τέλη. Το κορεάτικο, ενώ ξεκίνησε πολύ τραγικά, πραγματικά χάρηκα πάρα πολύ με το τέλος, ήταν εξαιρετικό. Σε αντίθεση με το ιαπωνικό που με άφησε με κάποια θλίψη. Από εκεί και πέρα εγώ θα πω ότι μου άρεσαν και οι δύο. Δεν το μετάνιωσα που είδα την ιαπωνική. Ίσα ίσα που ήταν σαν να βλέπω μια ιστορία, πώς ας πούμε βλέπουμε στη Marvel που βλέπουμε multiverse, βλέπουμε ίδιους ανθρώπους με διαφορετικές ιστορίες σε άλλο universe. Κάτι τέτοιο έχουμε και εδώ. Είναι σαν να βλέπεις δύο όψεις του ίδιου νομίσματος, όμως μπορεί να είναι το ίδιο νόμισμα, αλλά είναι δύο οι όψεις διαφορετικές. Βλέπεις κάτι διαφορετικό στην κάθε σειρά, δεν είναι ότι βλέπεις 100% το ίδιο.